Γεια σας και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να βρείτε εάν μπαίνουν hackers στον υπολογιστή σας. Λοιπόν, πρώτα πρέπει να σιγουρευτείτε ότι έχετε τα πάντα κλειστά, ό,τι έχει σχέση με το ίντερνετ, όλα, Facebook, browsers, online παιχνίδια, Skype, τα πάντα. Τα πάντα από ό,τι έχει σχέση με το ίντερνετ να είναι κλειστό. Λοιπόν, πρώτα θα πάτε στο μενού έναρξη και θα αναζητήσετε εδώ CMD και θα το ανοίξετε. Και μετά εδώ πέρα θα γράψετε netstat ενώ παύλα anno. Πατάτε Enter και όπως βλέπετε εδώ θα καταγράψει όλες τις ενεργές συνδέσεις. Και λοιπόν, και μετά θα κοιτάξετε ό,τι γράφει established, σημαίνει ότι ο υπολογιστής είναι συνδεδεμένος σε κάποιον άλλον υπολογιστή. Βέβαια αυτό θα ισχύει μόνο αν είναι εδώ άλλη IP πιο μεγάλη. Αν είναι 127.0.0.1 σημαίνει ότι είναι κάποια υπηρεσία δικτύου που έχετε στον υπολογιστή. Π.χ. ένα server, ένα antivirus, είναι ένα πρόγραμμα που κάνει updates μέσω του ίντερνετ. Άρα γι' αυτό το λόγο δεν θα χρειάζεται να ανησυχείτε άμα είναι αυτή εδώ η IP. Άμα είναι κάτι άλλο, άμα είναι πιο μεγάλη IP, τότε θα χρειάζεται να δώσετε λίγο προσοχή. Λοιπόν, μετά, αφού βρείτε τίποτα ύποπτο, κάνετε δεξί κλικ πάνω εδώ στην μπάρα εδώ πάνω, εκκίνηση διαχείρισης εργασιών. Θα πάτε εδώ στις διαργασίες προβολή, επιλογή στυλών, θα κλικάρετε και το PID να εμφανίζει. Και μετά θα ψάξετε για το PID που γράφει εδώ, θα ψάξω τώρα το 664 για αρχή. Τίποτα. Άμα δεν το βρίσκετε εδώ, πηγαίνετε στις υπηρεσίες να το βρείτε. Ή στις διαργασίες της υπηρεσίας θα τα βρείτε σίγουρα τα PID. 664 που είναι, κάπου εδώ πρέπει να είναι. Και τώρα και λαγκάρει και το κομπιούτερ επειδή κάνω record. Να το, 664. Είναι, όπως σας είπα, είναι Apple Mobile Device μάλλον. Είναι ένα πρόγραμμα που κάνει updates, κάτι τέτοιο από το ίντερνετ. Άμα είναι ύποπτο, απλώς θα κάνετε δεξί κλικ και διακοπή υπηρεσίας. Τώρα πάμε για το 4856. Είναι εδώ, άρα στις διαργασίες. 4856, 4856. Όχι. 4856. Να το 4856 εδώ με το iTunes Helper. Δεξί κλικ. Άμα είναι ύποπτο, κάνετε δεξί κλικ και τέλος διαργασίας. Τώρα το 860 πάμε να δούμε. Εδώ. Να το είναι κάτι services, οπότε άμα είναι service άμα είναι από αυτήν την IP γενικά δεν χρειάζεται να ανησυχείτε. 664 και άλλο. Λοιπόν, αυτά είχα να πω για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, dislike, ό,τι θέλετε, να γράψετε και κανένα σχόλιο αν θέλετε και
Επίσης, αν θέλετε, μπορείτε να κάνετε και subscribe για να βλέπετε και τα άλλα βίντεο που θα ανεβάζω. Λοιπόν, γεια σας.